Η ομάδα πάει καλά και χωρίς εμάς. Γεια σου, να μην ξαπλώνεις. Λες. Ναι, κοίτα, Για να το αποδείξεις. Εντάξει ρε φίλε, εντάξει δεν είδαμε, περίμενε. Ταμπλό, Δημήτρη, ταμπλό. Μακάρι πέλυβε. Να μην είναι πάνω να δουλεύουν το ταμπλό. Πάουλ, ρέφερε. Θες να παίζουμε με ταμπλό, θα μην το δουλεύουμε το ταμπλό. Νέα γενιά δεν το Γιάννη Χανικό. Πάσα κίνηση, το κρατάει, πάμε. Μπράβο, Βαγγέλη, ωραία πάσα, Βαγγέλη, μπράβο. Ωραία πάσα, μπράβο. έχει να κάνει. Και εσύ έχεις αυτό το πρόβλημα. Εσύ το έχεις. Ποιο, εδώ του μιλάω, εγώ δεν. Εμένα έτσι κι αλλιώς. Δεν με απασχολεί, όχι. Εμένα μου αρέσει να ενθαρρύνουμε γενικά τα πράγματα. Δεν πειράζει, Κώστα, έλα. Μ' αρέσει να τα ενθαρρύνουμε. Γιατί δεν γυρνάμε. Ποιος είναι. Μπράβο Γιώργο. Κάσο. Μπράβο. Γιατί, άστιγα. Πάμε, γυρίστε. Γύρνα. Μπράβο, και εσύ. Στεράδος του. Τάκη, πάσα. Όχι, Τάκη. Πάμε. Κίνηση. Τρέξτε λίγο, άντε ρε. Τρέξτε λίγο. Κάσο, 14. Έλα, Βαγγέλη. Θα παίξει. Ηλιάδης, Καλαϊτζής, Κουράτης, Καλαϊτζής πίσω. Βρείτε γρήγορα παίκτες. Δεν πειράζει, άλλες. Η άλλη να βρει Στεφάνη. Βρήκε ρε, γιατί. Μιλάμε, Τάσο. Μιλάμε, μία. Μπράβο, Τάσο. Σημάδι έβαλε, κύριε. Αριστερά σημάδι, Φυσάει αέρα, γι' αυτό πήγε. Τρέξτε λίγο. Ένα ενδιασμό. Κίνηση. Μπράβο. Πολύ ωραία. Μπράβο. Έτσι, ανοίξτε λίγο. Τάσο μπροστά στο παίκτη. Σε περνάει. Μαζί του θα πήγε. Περνά. Πάμε. Φύγε, φύγε. Μπάλα ένας. Δώστε. Μπάλα. Μπράβο. Ωραίο. Κίνηση. Ωραίο. Έλα. Δεν πειράζει. Ωραίο. Κώστα, φάει την μπάλα, αγόρι μου. Φάει την μπάλα, Κώστα. Ναι, θα με πάρεις να έχω πάρει και εγώ τηλέφωνο να μάθω που είναι ακριβώς, να σου πω. Γιατί δεν βοηθάει κανείς. Οκ, θα τα πούμε, ευχαριστώ. Ποιος ήταν εκεί, Φραγκόπουλε. Άλλον κόψιμο ήταν, ρε παιδί. Είναι ο παίκτης σου, ρε. Έχεις χάσει την τρίπλα του σπάς του πάλι. Καλό μπλοκ,
Σε βαράει ο ήλιος. Έχω να σου Πήγαινε κάτσε από το αγοραγιό. Πήγαινε κάτσε από τον πάγκο. Έξω. Μα εδώ καίγομαι. Εδώ έχω Στον ψύχρα. πάγκο να δεις. Στη σκιά της εδώ να κάτσεις της κολόνας. Αγώνιος. Αυτό λέω. Οπωσδήποτε υπάρχει. Μπράβο, ωραίο μπλοκάρο Δημήτρη. Ανοιχτά, ανοιχτά, Βάγιος. Κάνε μπράβο, μπράβο. Φάουλ. Φάουλ, ρε. Μπράβο, μπράβο, Δημήτρη. Μόλις σταματήσει η μπάλα, κόψε κέντρο. Πιο χαμηλά, Δημήτρη, χαμήλωσε. Πήρατε και Δημήτρη μπαμπά. Παίκτες. Μπράβο Δημήτρη, ήθελες να πεις για το γιο που Για έφτανε. το πιο αυτό έκανε. Πάμε, ωραία, τσεκ. Φέρεις την μπάλα. Μην μπει μέσα. Ωραία, πήγε πάνω. Πώς καθόμαστε, Βάιε. Έτσι. Πάμε. Πάμε. Ευαγγέλη. Άμυνα, μη μας περνάνε εύκολα. Μπροστά τους, ανοίξε χέρια. Χαμηλώστε. Δώσε γρήγορα, ρε. Τάσο μπροστά του. Πάσα κίνηση. Άλλος. Γρήγορα. Άλλος. Απόσταση. Μπράβο. Όχι πάω. Το σπρώχνει. Μπράβο, Φάουλ. Πάμε. Κάτω ρε. Πάσα κίνηση, έτσι. δεν πάει το πόδι του μετά σου. Ακούστε. Εντάξει, καλύτερα. Τι out, Το ρε. πατάει, κάνει, το πατάει. Πάμε. Διάστημα βαθμού. Κίνηση. Καλό, καλή συνεργασία, μπράβο. Μπράβο, Κώστα. Παιδιά. Κάνω κίνηση. Δεν μένω μέσα. Όχι, Μένω τώρα έξω το πρωί γρήγορα. πήγαμε, δεν τον πήρα τηλέφωνο εδώ. Δώσ' το αριστερά να πάει. Και βοήθειες. Χωρίς χέρια, Βάιε. Βάιε. Μη βάζεις χέρια. Με το σώμα σου παίξει άμυνα. Yes, φύγε. Λεπτάκι. Θα πασάς, δεν θες. Σάβα, η κάμερα γράφει και το σκορ. Α, δεν είναι που γράφουν το σκορ. Όχι, και το... δεν γίνονται αυτά που θέλεις. Αυτές είναι άλλες τεχνολογίες, τις οποίες δεν τις έχουμε εμείς. Ήθελες να γράφει και σκορ. Μπράβο. Μπράβο. Έτσι, έλα, άντε. Έγινε, πάρε με τηλέφωνο. Έγινε, αγωνάτε, το κάνω να σου. Το Αλεξάνδρου. Πάμε, τσεκ. Χέρια στην μπάλα όλοι. Κοντά στο παίκτη. Ανέβαρε. Άρεσε τα. Έλα, Δημήτρη. Μπαίνουμε. Πιο γρήγορα, Δημήτρη. Ναι. Βάιε, αλλάξτε παίκτες με τον Δημήτρη. Αράξε μου. Καλά, για αυτοί πήγανε στο Αλεξάνδρας από Χαδεμάρα. Πάει. Πήγε. Βοηθάτε για rebound. Τώρα δεν θα μάρα, αλλά όχι γιατρού. Όχι, γιατί είναι απογοητευμένο το γιατρό. Α, ναι. Έχει κανένα κόλπο να γράφει και το σκορ. Έχει κανένα κόλπο η κάμερα. Μπορούμε να... Θα έρχομαι εγώ με μια ταμπέλα όπως περνά στο box. Και να περνάς να δείχνει. Όχι έτσι, όχι έτσι. Όταν λέω εγώ θα βρούμε κάποιον, ρε παιδί μου. Όχι, όχι, εσύ είπες. Με μαγιό θα βγαίνεις όμως. Έλα. Δεν πάει, δεν πάει. Στο καφέ σου λέω ούτε. Ναι ρε, είσαι σοβαρή. Τι θέλω να σου πω. Τι έκανε. Κοριτσάκι. Έλα καλά, ρε. Μπράβο, Κώστα, μπράβο. 450. Έλα, Κώστα βάζει καλάθια. Πού είχε. Η νύφη μου βγάζει καλά παιδιά. Όλα, πάνω από 4. Όλα και με φυσιολογικό Ο τεχνικό. Νίκος 2.650 βγήκε και... Βήματα. Πάμε, άμυνα, άμυνα. Παίκτες. Ωραίο rebound. Το ταμπλό του λέει. Αμήλωσε. Πάμε, Βάιε. Στο 5 παίκτης, πάμε. Χωρίς χέρια, οδήγησέ το. Γιατί μην βάζεις τα χέρια σου. Το δείτε.
Δεν τον έσπρωξε, δεν ξέρω, γιατί έκανε φάουλ. Όχι, ο άλλος βοήθεια λέγει έκανε φάουλ. Βήματα, το πάτησε. Έλα, μαζέψου. Μην περνάει πάσα εύκολα. Μπράβο, μπράβο. Ανοιχτά, Δημήτρης. ανοιχτά. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Δεν είναι ωραία. Μπράβο, παιδιά, ωραίο. Ωραία άμυνα. Ωραία άμυνα. Πάμε. Εκεί. Βοήθεια. Μπράβο, μπράβο. Ανέβα. Ήρεμα, ήρεμα. Δεν πειράζει. Τελική δεν είναι. Έλα ρε Κώστα σήμερα, έλα ρε Κώστα σήμερα. Μηδέν, θα πω. Μπάλα, μπάλα. Από τότε στα 7. Μπράβο η άμυνα. Το διάστημα ο Κώστας. Πάμε. Κοντά του. Δώσ' το αριστερά. Το κυνηγάνε εκεί ρε, κοίταξε να δεις. Ανέβα. Ανέβα. Μπράβο, Δημήτρη. Μπράβο, Κουράντη. Καλή άμυνα. Άμυνα. Καλό ήταν. Πιο μαλακά. Αλλαγή ποιος. Μία βολή. Πολύ την πικούρα, ωραία. Στον πήρα και καθόμαστε πολύ. Δεν ξέρεις γι' αυτό. Μπορεί να το πάνε άλλο. Σήκω, σήκω. Ήρεμα, έξω, έξω η μπάλα. Τελειώνει ο χρόνος, Όλοι έξω, όλοι έξω. Κίνηση. Μπράβο, Κώστα. Μπράβο, ωραία πάσα. Κάτσε, σήκω, μη μασάς. Ξανασήκω. Μπράβο, μπράβο, έτσι, έτσι. Θέλει να κάνει double σήμερα να πω γι' αυτό. Το rebound. Πάμε, πάμε. Συγγνώμη, πριν δεν φωνάξανε 10. Φύγε, φύγε, φύγε. Μόζες Μαλόν. Μπράβο, Σόκο. Σήκω, σήκω. Α, σήκω κανονικά, ρε. Κλείσε. Πιο κοντά, Δημήτρη, πιο κοντά. Ξέρεις την μπάλα όλα. Κώστα, ξέρεις την μπάλα στο πέρας. Εμείς, δηλαδή ο Πετράκης, άμα του Γιάννα για να του βάλεις το εδώ πέφτει τελείωσε. Όχι. Δεν μπορεί, το κοιτάει έτσι, κάνει το στάση του σώματος του, κάνει ισορροπία. Ωραία πάσα, Κουράντη. Κοίτα. Μπράβο, μπράβο, πάει. Καλό. Έτσι, έλα, άντε. Για ποιο λόγο υπάρχει ταμπλό εκεί. Δεν μπορεί να είναι. Για κατέτηση του φάνη. Για κατέτηση του φάνη. Δεν ξέρω για ποιο λόγο υπάρχει ταμπλό εκεί. Πολύ εκρηκτικό και δεν μπορεί να το ελέγξει στην τελική του. Πολύ εκρηκτικό βέβαια. Τελειώνει το 12ο πρέπει να είμαστε. Πάσα. Φύγε. Φεύγουμε πίσω. Κίνηση. Κίνηση. Μπράβο, Βαγγέλη. Γύρνα, γύρνα. Ωραίο ήταν. Πάρτι. Γύρνα πίσω. Ωραίο ήταν. Παίκτες. Γύρνα πίσω. Μπάλα κάποιος. Ο Βαγγέλης δεν είχε λεπτά. Τρέχα, τρέχα τώρα. Ο Βαγγέλης στους τελευταίους αγώνες βλέπει πάρα πολύ. Δεν υπάρχει. Μπράβο, έλα. Μπράβο, μπράβο. Μπάλα βλέπει. Την μπάλα βλέπει. Έχει δοθεί όμως, δεν υπάρχει. Βλέπει να δώσει. Αλλά το φωνάζει. Όχι, τώρα γιατί το κάνει. Ναι, ναι, για πάσα. Και κοιτάει τώρα στο κέντρο, όχι πριν το κέντρο. Ναι, εντάξει, πριν το κέντρο δεν το κοιτάει. Μπράβο, παιδιά.
Αυτός δεν κερδίζει. Αυτός επί της ουσίας ούτε τα παιδιά του κερδίζουν. Ούτε αυτός. Ξυπνάμε λίγο, πάμε έτσι. Τώρα με αυτά για μένα δεν αξίζει. Τι λέω. Ναι, άκου τι λέω. Μπράβο! Απλώς γίνεται μάχης κάτι. Υπάρχει λόγος. Θα μαρκαρίσου. Μπράβο, Θανάση. Μπράβο, σήκω. Όπα, φάω. Νίκο, τα χέρια σου πρόσεχε, Νίκο. Πάμε καλή άμυνα! Κάτι έχετε πάρει το κολλάν τον ενοχλεί, τον ενοχλεί. Όχι, του πέφτει το σοτσάκι. Θα σου πω όμως γιατί του πέφτει. Δεν Γιατί έχει γλιστράει με κορδόνι. το κολλάν. Ας το μαγκώσει από μέσα. Ας το φορά αυτό. Έλα ρε. Νίκο, να του πω να το ζητήσεις στο διαιτητή άμα... Μπράβο, μπράβο. Νίκο, ζήτα στο διαιτητή κάτι άμα θες να φτιαχτείς. Πήγαινε κάτι τέτοια μαλάκα. Και πες του Μίλτον να έρθει. Φτιάξε το μαλλί σου, Νίκο. Φτιάξε λίγο το βρακάκι. Στο καλτσό ρε. Κάνει το σοτσάκι να γλιστράει. Να το μαγκώσει στο σάκι με το κολλάν. Πάει μπαλέτο. Εντάξει, εγώ φόραγα μέχρι εδώ πέρα. Αυτά τα φοράγαμε όλοι. Εντάξει, Τότε δεν ήταν ελαστικό για τον λεωφορείο. Υπήρχε. Όχι να σε κράτησε. Έχω πάρει στο μικρό, αλλά παίζει ποδόσφαιρο. Γιατί στο πάθος, ποια διαφορά. Ποια διαφορά, όλοι φωλιές παντού. Μπράβο. Έλα. Έξω! Πας κάπου και δεν κοιτάς την μπάλα. Κάνεις μπάλα, καλά δεν κοιτάς. Ναι, ας πούμε. Θα πάει βόλτα και το βρήκα τυχαία. Έχει και η άντυρα. Η άντυρα, η άντυρα. Αυτό το έχει 22 ευρώ, τώρα το ξέρω. Πιο δυνατό έχει. Λέει, Όχι. Και στον Ηλία να πας στα καμίνια. Άμα σου λέω πάει το αργύρι. πάνω δεν του πήρα. Κάνει από μέσα. Νικό, Νικό, βγάλε την απ' έξω άμα σε ενοχλεί ρε. Την εμφάνιση, βγάλε την απ' έξω. Και δέσε το σοτσάκι. Δέσε το σοτσάκι. Τελείωσε, δεν το ξαναδώ. Το βλέπω στο ημίχρονο να πηγαίνει να το βγάζει. Αργύρι στη θαλάσσια που σε λάβει. Λεωνίδα, θυμάσαι πότε παίζουμε Κυραϊκό, μόλις ξεκινάμε. Δεν το θυμάμαι καθόλου. Μπράβο Νίκο. Φύγε βρε! Ας την τρίπλα! Μπράβο! Δεν το σκίσει, θα το πάρει ο Αργύρι. Άστο ρε, άστο να σου πέσει γάμο το. Γιάννη, καλή άμυνα. Έλα γρήγορα η πάσα! Άλλο! Α, φτιάξε ο Γιάννη. Μπράβο Δημήτρη, μπράβο. Γιατί χτύπησε ο Γιάννης. Κάτι σε μια φάση που πέρα. Τώρα. Γωνιά έφαγε στα μούτρα. Είναι μια φάση. Εγώ το είδα που χτύπησε. Πώς έχει πέσει θέση. Την βρίσκει, το έχει πάει ο Μίλτος. Και εγώ τον είδα που χτύπησε το Γιάννη, αλλά δεν είδα την αλλαγή μετά. Γιατί παίζει δεύτερο. Αυτή είδα κάτι, το πιέσει την αλλαγή. Κι όμως είναι πάλι.
Τον Ηλιάδη πήγαινε ψυχολογικό. Μέσα! Άρε. Δεν πειράζει! Είδες, είναι χάιτες. Είναι χάιτες. Φύγε Θανάση! Σταματάει το τρίπλα. Δυνατή! Πολύ ωραία! Καλό ήτανε. Ξανά! Ένα χέρι ρε, φάουλ! Φάουλ να τελειώνει ρε. Καλό ήτανε, Νίκο, καλό. Εντάξει, ναι. Τώρα δεν μπορεί να το ανοίξει και να δει. Στο μάτι την έφαγε. Στο μάτι. Φάουλ, ρε. Μπράβο! Μπράβο! Δεν παίζουμε άμυνα. Τα δύο πόδια πάσα. Να το σε βγάλει τις αγίες Γι' αυτό το διάλεξα. Άμα ήταν σκέτο χαμού δεν θα το πέλε. Μην πας πίσω. Μπράβο Νίκο! Μάρια. Νίκο λέγε πάντα. Τα ξάδια δεν βολεύει καλύτερα, είναι πολύ. Α, δεν το λεπτό. Έλα Γιάννη. Όπου πάει. Σαββατοκύριακα. Πήρε τη μελτό και του έλεγε ότι θα έρθω στον αγώνα. Εντάξει, καλά λέγε πριν από το εκεί. Αυτός ήθελε να έρθει. Δεν μπορεί εδώ παίζει τζούτο καράτε, τώρα είναι μια κονιά. Με το 9 και στα φυλάει. Έλα Ιασόνα, εδώ είμαι. Πάμε, δώσε κόψε. Σταματά στην τρίπλα ρε παιδί. Μπράβο! Μπράβο Μπενιαμίν. Μπράβο Θανάση, εκεί. Τα χέρια πρόσεχε, Θανάση. Εντάξει. Παίζουμε τα άθελά μας σε ένα είδος ζώνης. Ο Νίκος ήταν καρφωμένος κάτω, μαζί με τον Στέφανο, Τώρα. στη ρακέτα. Ναι, οι παίκτες του Νίκου ήταν στο τρίποντο, γιατί ήταν εκεί. Εντάξει, πού θα πάει ρε ο Νίκο. Όχι, αλλά πρέπει 2 μέτρα πίσω. Έξω τη ρακέτα. Τη γραμμή του φάουλ τουλάχιστον. Μπράβο Μαρία. Ναι, αλλά άμα είναι το πολύ στην καρδιά της ρακέτα, το έρθει ζώνη. Παίρνα τον. Μπράβο Νίκο. Δεν πειράζει, καλό. Πήγε Παναγιώτη, όλα σου. Μπάλα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο η άμυνα. Ωραία. Καλή επιστροφή. Look out, look out. Μπράβο, Πού πάει? Μαρία, δώσ' την μπάλα όταν μπορείς. Καλό, μπράβο Θανάση, μπράβο. Μαζί, σήκω, σήκω δυνατά. Μπάλα. Μπράβο Νίκο, μπράβο. Πολύ ωραία κίνηση. Ρε όλους τους έρθει. Καταρχήν ξεκινάμε. Καλύτερο coach. Καλύτερο χορό. Έτσι. Θα παίξει από όλα ξεκινάμε. Άμυνα που δεν περνάει. Ρε είναι και πιάστηκα με τον Ηλιάδη. Πιάστηκα πολύ, εκεί δεν άκουσα πάρα πολύ από Μπράβο, καλό, 2 με μικρό. Μπράβο. Μπράβο, Νικόλα. Μπράβο Μεταξά. Μπράβο Σεργάκη, ωραία πάσα. Πες ότι δεν ξαναφοράς πολλά τώρα. Και στο κλειστό θα το φοράς. Στη θάλασσα θα το φοράει. Για μας θα κολυμπάς. Μπράβο Γιάννη. Θα το κάνω για σέφιν τώρα, με το κολλάνε έτσι. Εντάξει το γήπεδο. Μπράβο, Μάριε. Μπράβο. Αν δεν θα το κάνει με τζέρπι πάλι.
έχει ενδιαφέρον. Το σκηνικό του Τζούτζου. Γράφει για τα... Όπα, φάουλ! Δεν την είδα. Αφού έφυγε στον Μπάκμαν. Και ο Γιάννης για να φύγει... Δεν είδε και αυτά τα λόγια του Σέφη. Ήτανε, μπράβο. Ωραία πάσα ήταν, Μάρια, καλή πάσα. Καλή κίνηση, Γιάννη. Ρε Ιάσονα, αυτό είναι δικό μου. Τι είναι αυτό τηλεόραση. Να αναλύει ολόκληρη κατάσταση. Ο καλύτερος μας είπε ότι δεν είναι στην καλή του μέρα. Και έχει παιχνίδι. Ναι, το φτάσαμε στο πόντο και έκανε ολόκληρη ανάλυση. Θέλω σε παραγγελία για τα δικά του, τα γράφετε. Εντάξει, αυτός είναι ο τύπος. Τι έγραφε δεν άκουσα. Ότι ο καλύτερος μας ξεκίνησε το παιχνίδι, δεν πήγαμε καλά. Μετά το φτάσαμε πόσα, μετά το πέσαμε στο πόντο. Και ο καλύτερος μας παίκτης όμως ήταν έτσι και αυτό. Ολόκληρη ανάλυση τώρα για ένα παιχνίδι μίλησε. Εντάξει, όλα αυτά τα πράγματα κάνουν κακό ρε παιδί. Μπράβο, Θανάση, μπράβο. Πολύ καλή άμυνα. Διαβάζουν όλα τα παιδιά. Που δεν έρχονται και το βλέπουν. Τα παιδιά, οι γονείς θα φέρουν τα παιδιά, δεν θα πάνε τα παιδιά μόνα. Παιδιά στο γήπεδο. Αλλιώς δεν πρόκειται. Βάλτο! Καλό. Τα έξοδα τους τα πληρώνεις τις κανένας. Μεταφορών. Παιδιά, τον ανθρώπου που βλέπουν στο περιπτώσει. Σταματάς εκείνος την άλλα. Είναι Φλεβάρι, Γεια σας, θα κορδόνεις τους καδένες. 15 Φλεβάρι να σου Είναι η φερμουάρ του παπάδες. Α, εντάξει. Αυτά είναι για πλάκα. Κανόνες ελευθερία το κάνουμε ταξιδάκι. Ποιο? Την Έγινα, το Φλεβάρι. Bowling παίζουμε. Γενέθλιά μας. Μόνο στο bowling καγκαλίζουν τις μπάλες για να γλιστράνε πάνω στο παρκέ. Αυτό το πράγμα πρώτη φορά το βλέπω. Τα μωρέα Α, πέσει στο χορτάρι. Δεν το είδα. Τα παιδιά μας, ρε. άλλα δύο μαζεμένα. Μεταξύ μας θα πάμε, ρε. Εμείς έναν αγώνα με το Σαραντικό μας είχαν πάει ψηλού επίπεδου. Τη μανταρόπιτα. Καλά ο κύριε Πέτρος. Τότε ναι. Κύριε Πέτρος, ναι, ρε. Δεν το έδωσα. Ζήτα, Νίκο, Κόψε, Νίκο. ζήτα. Μπράβο Μάρη. Καλό ήταν, Μάρια, καλό ήταν. Έξω, Θανάση, έξω, μπράβο. Μπράβο, Θανάση. Μπράβο Θανάση. Μπράβο, Θανάση, μπράβο, παιδιά. Ωραίο ήταν, μπράβο. Λαβαίνει, Στέφανε. Τον έχει. Γιάννη το 12. Γιάννη το 12. Κάνε κίνηση. Άντρε, Μάρια. Καλό ήταν, Μάρια, καλή πάσα. Αυτό πιάνει μετά, μην σταματάς. Μάρια, προσποίηση. Προσποίηση την τρίτη πάσα. Πάμε μια καλή άμυνα, παιδιά. Μπράβο, Μάρια. Ανοίξτε λίγο. Ναι. Μπράβο Γιάννη. Έλα ρε Κωστά. Καλός, Μάρια, καλός, Μάρια. Ωραία. Τρία φάουλ. Σήκω, δυνατά σήκω. Όχι. Εντάξει, θα το δούμε στην πορεία, Κωστά. Τρίπλα, Γιάννη. Τρίπλα, Γιάννη. Μπράβο, ρε Γιάννη. Μπράβο, Γιάννη. Εσφύρα κάτι, δεν τι περιμένεις θα γίνει δηλαδή. Να βγει αίμα. Μπράβο, παιδιά.
Βαγγέλη, ήρεμα. Πάμε. Μπάλα. Προλαβαίνεις Νικηφόρε. Το πέφτει το ρε παιδί μου. Σταμάτα ρε, σταμάτα ρε. Κοίτα το κινητό σου. Αυτό κάνω, τι κάνω. Άστο να. Μιλάω. Εντάξει. 36-14 αυτές να ξεκίνησε να μετράς. Ναι ρε παιδί μου, αλλά τα δίνει τα φάουλ. Κοίτα τώρα τι έδωσε. Άσχετο έτσι. Έλα. Στην εδώ μας. Το γεγονός ότι δεν στηρίζει έχει μεγάλη διαφορά. 2-3 επιθέσεις να μπουν, να κάνουν 2 κλεψίματα, να κάνουν 3 λάθη άλλοι. Μπαίνουν μέσα στο παιχνίδι και το κάνεις τέρμι χωρίς λόγο. Έτσι έγινε. 36-14. Πόσο? 36-14. Καλά είναι. Στο τελευταίο θα πιάσουμε την κατοστάρα. Και σε εμάς δεν έδινε και σε αυτούς δεν έδινε. Ναι, εντάξει, άμα κάνουν τη Δευτέρα. Πού είσαι ρε όμορφη εσύ. Πού είσαι να. Τι κάνει. Εντάξει, θα δω άμα έχουμε τηλέφωνο μπορώ να του πω να κάνει κάτι. Τι μάλι είναι αυτό που έχει. Πού να το ξέρω εγώ τους άρεσε. Έγινε, θα τα πούμε. Μια πολλά. Απλά δεν μου το πες. Πήγαινε κάτσε με την ομάδα. Αχ, ωραία ζήτηση. Εγώ μου βαράει ο ήλιος. Προφύλαξη του αμυντικού για να μην κάνει. Μπράβο Βαγγέλη. Σήκω, μπράβο. Μπράβο. Νίκο, μπράβο. Πέφτει σου. Το 7. Ανέβα Νίκο, ανέβα Νίκο. Καλό, καλό, μπράβο. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Μην πάρει. Μιλκό, μέσα φύγει. Πήγαμε. Άνοιξε, άνοιξε, τρέξε. Μπράβο, μπράβο Θάναση. Δώσε. Και αλλαγή το κινητό μου. Μην πάρει μπάλα, το χέρι σου μπροστά. Χωρίς χέρια. Σόχος, παίξε άμυνα. Μπράβο Νικό. Άσταο. Η ελευθερία γέροντα την έχει η ομάδα γέροντα. Ναι, μια στέλνει. Αριστερή άστα αυτά. Αριστερό βάσιμο. Μπράβο Θανάση, μπράβο. Μάση μπάλα. Μπράβο. Δικιά μας όλα. Δικιά μας. Δεν παίζαμε εμείς από εδώ. Είναι χαμηλή η Όχι. Δεν μαθαίνει γιατί. Για άμα είναι και λίγο μάτι του. Γι' αυτό είμαι από εδώ. Η φυσική καλά να ξέρεις. Σε βοηθάει να καταλάβεις τι γίνεται, χωρίς να δεις. Δεν πάτε άλλη μπάλα παιδιά τώρα. 10 και 4 το παίζεις αύριο. Ναι. Ωραία, θα έρθουμε να σε δούμε. Μετά θα πούμε. Με ποιον παίζεις χθες? Τσεκ, τσεκ. Μπράβο Βαγγέλη. Πήγαν αυτοί. Ναι. Είναι αυτόν ήταν. Ανοιχτά, ανοιχτά. Γιάννη. Δεν σε ευχαριστώ. Δεν μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει. Γιάννη. Άρε Γιάννη. Δεν πρόλαβε. Γιάννη. Εντάξει, δώσε στη μαμά τώρα. Θα παίξουν Νικηφόρε, Νικηφόρε. Αμάτα. Βρήκαμε και άλλη κόουτς. Όλοι coach είμαστε εδώ πέρα.
Εγώ δεν φοράω αυτό το μεγάλο την ομάδα, το παιδί μου είπα να καλεί την εσύ. Λεπτομέρειες. Την ίδια σάρα. Κάποιες φορές γίνεται και τέτοιο. Όλοι. Το έχουμε μάθει και θα μεταξύ Ήταν ίδιο κι εγώ και βγήκα χωρίς το μηχανάκι. γιατί σούτ, το πιστεύω. Όχι ψηλά. Μαζί. Μπράβο, δεν πειράζει. Φύγετε. Μπράβο, ωραίο. Πανάς. Βλέπω τον αγώνα και δεν μιλά. Μπράβο. Ωραία. Πάμε. Ένα μικρό περίμενα και εγώ να φωνάξω. Μέσα Γιάννη, μέσα. Ανοιχτά. Φύγε Νικηφόρε. Ανοιχτά. Μπράβο. Μπράβο. Ωραία πάσα, Βαγγέλη. Μπράβο Θανάση, μπράβο. Ωραία βοήθεια Θανάση. Ανοιχτά. Όχι όλοι στην ίδια πλευρά. Σαμποτάζει το παιδί μου. Δύο φορές το μόνο του. Έξω. Κίνηση. Άλλο. Εσύ τέτοιο θέατρο ήσουν, ωραία. Ναι, το γάμα Ένα προσωπικά ποτέ δεν. Τώρα που έκανε ρήμα δεν το έδωσε. Δεν έκανε το έδωσε. Μπράβο Γιάννο, ωραίος. Τις αλλαγές ποιος. Βρήκαμε παίκτες. Πάνω στο 5 παίκτες. Δώσε γωνία να πάει. Ένα Θάνο μπροστά του. Αλλά τι πέντε, Μέσα στην θα πουλήσει πάνω στο. Πάμε. Έλα κερνά. Κι άλλο, φύγε Νικηφόρου. Για τον πάγκο. Αυτό μπορούσε να το μάθει. Να μάθει ένα ταμπλό. Out. Βαγγέλη. Κοίτα το διαιτητή. Παίκτες. Κάνε το μωρέ. Λελασία. Μπράβο Γιάννη, ωραία άμυνα. Προς πίσω ίσως. Δεν πειράζει, ωραία ήταν. Θανάση. Τι πάστα να πει προπονητή. Μπράβο Γιάννη. Πάει για αλλαγή, πάει. Σώμησε Γιάννη. Βγάλε με λίγο έξω, δεν μπορώ να πάω λάθος. Έλα. Λοιπόν, έλα πάνω, έλα Γιάννη. Μπράβο. Είναι για μάθηση.
το βάλει. Όχι, τον έπιασε στην πλάτη του. Μέστρο. Όπως και πριν. Πες του να αντιθεί, ρε. Μίλτον να αντιθεί. Δεν πάει να τον πεις λίγο, Δημήτρη. Δεν πάει να τον πεις λίγο. Τι να δω, δεν υπάρχει προπονητής εκεί. Τι έφορος. Ρονός του εκεί είναι. Θα είναι μπροστά. Ωραίος. Τον έχει πιάσει από το ζέσταμα. Ναι, αλλά του έχει γυρίσει μπροστά ο πόνος. Ναι, εντάξει, νευρόπονος μπορεί να είναι. Να ντύθεις μόνο. Μπορώ να κάνω κάτι άλλο εγώ. Δίσου, Βαγγέλη. Δίσου. Μπράβο, δώσ' τη γωνία. Μπράβο, μπράβο, Στεργάκης. Μπράβο, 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 μπράβο. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάμε άμυνα. Πάμε Κώστα, ωραίος, ωραία. Πάμε Κώστα, ωραίος. Μάλιστα εντυπωσιάστηκε γιατί έξω με το κολλάτι του να πάρει την εμφάνιση του. Δεν τα βάλει και να λαμβάνει τίποτα. Πόσα παιχνίδια θέλεις, να σου πω. Έλα μα, δεν έχουμε άλλη μπάλα μόνο να τους δώσουμε. Όλοι χέρι στην μπάλα. Απ' την άλλη, η πλάτη σου πρέπει να είναι στο καλάθι. Έτσι, μπράβο. Την μπάλα εκεί. Πάμε Κωνσταντίνο. Το όχι στο ball handling. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Πάμε, άμυνα είμαστε. Εδώ, εδώ, εδώ. Έλα αγάπη μου, σταμάτα να πει. Μπράβο, καλή άμυνα. Όλοι χέρια, βάγε. Πάμε, άμυνα κάνουμε. 5 δεύτερα. Έλα, μια καλή άμυνα. Δώσε. Μπράβο Μαρία. Έλα Μάγε! Μπράβο. Πολύ ωραία. Σταμάτα. Ωραία προσποίηση. Καλό ήτανε. Όχι. Τι κάνω λέει. Τι κάνω λέει. Μετά θα πάμε. Ναι, αλλά εδώ δεν έχουμε το πάρει. Φύγε, φύγε! Μπράβο. Μπράβο. Θα βρούμε μαγαζί. Δεν έχουμε μαγαζί. Ναι, όταν βρούμε μαγαζί, όχι τώρα. Συνέχεια ζητάς παιχνίδια όμως, Όλα τα παιδάκια έτσι κάνουνε. Για κάτσε μην πέσεις πίσω. Ναι, όχι μα, χωρά. Ναι, τώρα δεν τις έχουμε πάνω μας. Δεν τις έχω. Όπου ωραίος ο ήλιος, να φύγουμε στο φίλιο. Το ξέρω ότι είναι, φαίνεται ότι είναι στάδιο. Έλα να σε παρακαλείς και σταμάτα να κλαις. Τώρα σε λίγο θα λέει ο Νίκος να παίξει. Γιατί ασχολείσαι με το διαιτητή. Είναι πολύ λάθος αυτό. Να παίξεις το παιχνίδι σου. Lockout. Καλή άμυνα, μπράβο εκεί. Μπράβο παιδιά. Όταν τα φέρνω, τώρα πάρε το 14. Δεν μπορώ να πάω κάτω. Δεν έχω κοντά μέσα στο παιδί. Δεν μου ξαναμιλήσει ο παιδί.
Και πριν έτσι. Μπράβο, μπράβο, ωραίο. Μπράβο, μπράβο Γιάννη. Μπράβο, σουτ. Γιώργο έξω! Τι θα τον είπε που παίζει. Μακαρίσου. Μπράβο. Δεύτερη του πάλι. Τον παίχτη κοιτάρε, όχι εμάς. Τον παίχτης, όχι εμάς. Είμαι αποστολή και δεν Έχει μαρτύριο τώρα, τρέχα. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Μπράβο Νίκο! Μπράβο! Ρέντις η μπάλα. Μπράβο μεταξά. Τάκη θα πασάρεις. Τι έγινε, Ψήξη υπάρχει τώρα και δεν μπορεί να καθίσει. Δεν το βολεύει. αυτό λέει. Τώρα είναι λίγο χάλια ο Στέλιος. Μπράβο, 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 μπράβο. Την μπάλα σταματά Νικηφόρε! Δεν είναι παιδί. Σκρίναρε, μπράβο Νίκο, μπράβο! Μόνοι τους. Το έδωσες. Θα με πνίξεις όμως. Α. Βγήκε σε μένα. Πάρα πολύ Εγώ δεν πήρα. μέσα στο καλάθι. Σαν φεγγάκι. Μπράβο. Ωραία το πιάνω. Μέσα Γιάννη. Πα μπροστά, πα μπροστά. Έτσι. Μπράβο, παίξτε ένας πέρας. Μπροστά, μπράβο, καλή πάση. Έχεις πάσα κιόλας. Αν δεν έδωσε φάουλ, έπρεπε η μπάλα να είναι του κοφτήρα. Έδωσε φάουλ. Όχι, δεν σου πάω. Νίκο, η δικιά μας είναι η μπάλα. Αν δεν έδωσε φάουλ, η μπάλα είναι του κοφτήρα. Πλάγιο. Α, για την προηγούμενη μιλάμε. Άσονα, έλα να κάτσουμε παρέα. Δεν πήγε καλά. Πού πήγε καλά. Έχουμε το βίντεο, Προηγούμενη παιδιά. φάση, την προηγούμενη. Την προηγούμενη λένε. Λαρά και την προηγούμενη. Χτυπήσαμε τα δύο τα παιδιά. Τι κάνει η Άσονα, καλά είσαι. Μπράβο, μπράβο Μεταξά. Ωραία πάσα. Πάμε Γιάννη, μπορείς Γιάννη. Από μπροστά Νικηφόρε. Μπορείς. Πολύ καλά, μπράβο. Το κόψιμο εκεί. Γίνανε την μπάλα. Μπράβο. Μπράβο, έλα να ξυπνήσουμε, έλα. Παίξε πλάτη, ζήτα μπάλα. Μπράβο Μεταξά, σήκω δυνατά. Βάζει ο Δημήτρης καλάθι. Και πέφτει ήταν πέρα στο Πορφύρα και σταμάτησε έτσι. Και τη δίνει για τον Πορφύρα την μπάλα. Εδώ μέσα στο καλάθι. Ωραία. Δεν μπήκε καλά. Ωραία πάσα. Καλά δεν μπήκε. Γιατί δεν στο μπορεί.
κίνηση, κάνε κίνηση. Κάνε κίνηση. Μπράβο ρε Δημήτρη. Καλώς Δημήτρη. 4-16 είμαστε. Νίκο, πλάτη στο καλάθι θα έχει. Έλα μπλοκ. Ρε την μπάλα, πάμε. Πάμε κίνηση. Το παίξεις από κοντά Γιάννη, από κοντά. Άλλος. Πάρει μπάλα. Δώσε, δώσε. Μπράβο ρε Μεταξά. Κάρφωσε. Μπράβο. Ήδη πηδάει δύο εφημερίδες. Μπράβο. Τάπα, εντάξει. Ο ιός μου, το τράβηξες replay έχουμε. Έχουμε απ' όλα έχουμε Βίντεο εδώ. εγώ θα το πεις επανάληψη για τα highlight. Μπάλα. Έλα Γιαννάκο, έλα. Έλα Γιαννάκο. Πάρε δεν σύμπεσα. Μπράβο Μάριε, μπράβο. Μέσα Γιάννη, Να μέσα. πάμε γιατί να τις Θα το πετάξουμε μέσα στο σένα. επειδή αισθάνομαι τύψεις που δεν ήρθα. Για τη γιορτή μου. Χέρια να δω. Ξεκαθαρίζουμε μερικά πράγματα. Όχι, ξέρεις εγώ για την γιορτή σου, κάνα τραπέζι, τίποτα τέτοιο δεν Γι' αυτό σου λέω. Γι' αυτό σου λέω θα ξεκαθαρίσει. Α, γι' αυτό είναι το μαγειρέψει το μεσημέρι. Θα πάμε για το σημείο που δεν έγινε. Τώρα που το λες, δεν μαγειρεύει. Πατέρα σου τι ώρα, 3 κολλάει. Τι ώρα θες να έρθουμε, να έχουμε κάτι στο 9, για να είναι και ο Αργύρης πιο χαλαρός, γι' αυτό το λέω. Χαλάρα, ό,τι ώρα θέλετε. Δεν έχει, Κατερίνα δεν έχει. Είναι κλειδωμένο το, έχεις πάει στο κλειδί, λέει, μας πήγαινε να μου πεις. Έλα ρε Κατερίνα, δεν το ξέρει, δεν το ξέρει. Στον δρόμο, πάνω πίσω, αυτό, πού να την πάμε το κοινό, δεν πάω. Πες εδώ, δεν έρθω εγώ. Δεν θα έρθει, δεν θα έρθει εκείνη. Μπράβο Γιάννη. Κόψε, κόψε! Μπράβο. Πολύ καλή. Μπράβο Γιάννη. Έχεις βοήθεια. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, λίγα πίσω. Πατέρας σου. Τρέχα τώρα. Ζήτα μπάλα. Πού να δώσει τον Νίκο, του φύγει μπάλα. Δες, κάποιος είναι μόνος του. Φύγει μπάλα του παιδιού. Μαγνήτη. Μαγνήτη, όντως. Εκεί τι την κάνει. Μπράβο Γιάννη. Μπράβο Ωραία Μάριε, κόψιμο, πολύ ωραία μπράβο, πάσα, μπράβο. μπράβο. Ωραία κίνηση Δημήτρη. Έλα η άμυνα. Γιατί φυλάει, πειράζει. Έπεισε. Είναι δύσκολο να το βιάσει. Αυτό όλα. Πάμε.
Φύγε, ανοιχτά, ζήτα. Μπάλα ρε Νίκο, την μπάλα. Εντάξει, πάμε. Μόνος σου. Στέφανο, μπράβο. Μάσιμο. Το μέσο που τι είναι. Ατσούπαλα. Μπράβο Δημήτρη. Μία παρά 20 είναι. 12 παρά 20 είναι. 12 είναι, εντάξει. Ζήλεψες, αγόρι μου, ζήλεψες. Αφού πονάει ο κουμπώνας. Βοηθάτε τον. Καλό Νίκο, καλό, βάλτε κιόλας. Το κιόλας δεν το κατάλαβα. Το κιόλας δεν το κατάλαβα. Είναι πλατώνο. Βάλτε κιόλας. Πλακωνόμαστε έτσι. Το καμάρι σου. Τι είπε κάτι. Όχι, δεν άκουσα τίποτα. Μπράβο Γιάννη, πολύ ωραία άμυνα. Καλό ήταν, αριστερό, ωραίο, μπράβο. Μικρό μπάσιμο, τόσο το μικρό μπάσιμο. Το μεγάλο δεν έχουμε, το μικρό εδώ. Αν κάνει μεγάλο θα δείξει γλυπέδο, γι' αυτό το κάνει. Μπράβο Τάση, μπράβο, ωραία. Μπράβο Γιάννη, μπράβο Γιάννη. Μοντάρο θα τη βάλει. Τη μία ναι. Τη μία θα τη βάλει. Ο ήλιος ήταν. Σίγουρα το ταμπλό φταίει, η μπάλα φταίει. Ο ήλιος. Το καλσόν φταίει. Μέσα είναι. Μπράβο ρε Νίκο. Έχω παίξει στοίχημα για τις πολλές τα βάλει. Γιάννης. 20. Τώρα σε 15. Μπράβο, μπράβο, φάουλ. Σήκω δυνατά. Σουτ, σουτ, σουτ.